so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess with it. Καλησπέρα μάγκες, ήρθαμε εδώ για το δεύτερο βίντεο με τις προκλήσεις βάσει σχεδίου TV. Αρχίζουμε με την πρώτη πρόκληση. Να φάω 50 γραμμάρια, αλλά δεν θα φάω 50 γιατί μου σου δίνει και δηλητήριο. Με κουταλιά ελάτι. Όχι ρε, έτσι. Με κουταλιά ελάτι. Ω Θεέ μου. Είναι το πούσα από το αλάτι. Όχι ρε μαλάκα. Είναι πολύ άσχημο. Μπορώ να πεθάνει σήμερα. Μπορεί να πεθάνω. Δεν θα ανέβει το βίντεο μου πεθάνω. Θα ανέβει. Θα έχω μόνος μου το κανάλι μετά. Το μνόπαμε. Εντάξει, δεν θα είναι και τεράστια απώλεια ο Βαγγέλης. Η δεύτερη πρόκληση. Δύο σφινάκια αλάτι. Ελάτι. Έλα πίσω. Ας το πάνω. Επόμενο. Εντάξει, δεν είναι τόσο κακό. Θα πάρω. Εντάξει, δεν είναι τόσο κακό. Αυτό ήταν. Ανατρίχιασα. Έκλαψα. Εδώ είχεζα. Δροσούλα. Κόψτα. Καλησπέρα μάγκες και από τις σχολικές ταινίες. Ανοίγουμε εδώ. Τι. Λοιπόν, έχει εδώ γιές, μαντιλάκια και ταινίες. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μπράβο στο παιδί που πρότεινε την πρόκληση. Τα δύο παιδιά. Πώς λέμε εδώ την κόλλησε. Πιο μέσα. Κι άλλο όσο πιο. Έχει σημασία το πόσο μέσα είναι. Ναι, έχει σημασία. Τώρα κολλήθηκε. Ακόμα δεν νιώθω κάτι, δεν νιώθω τον πόνο του θανάτου ακόμα. Λοιπόν, αρχίζουμε. 3. Έχασα το πόδι μου νομίζω. Για νομίζω βγήκε και η πέτσα μαζί. Καλή είναι. Έτσι νομίζω με αυτή αν τα φτιάξεις πουλόβερ. Το λάθος μου το τελευταίο. Πάει γι' αυτό. Επόμενη πρόκληση. Φωνάξω το φλογερό μου πέος στο μπαλκόνι. Το φλογερό μου πέος! Το φλογερό μου πέος! Επόμενη πρόκληση. Να πιω νερό από τη λεκάνη. Κανονικό νερό είναι αυτά. Εντάξει, cool. Εδώ η κουταλιά με την κανέλα. Από το προηγούμενο βίντεο δεν την έκανα σωστά. Πότε θα την ξανακάνω, πότε πάμε πάλι από την αρχή. Έχουμε και εδώ νεράκι. Fuck you! Νερό μόνο σε έκτακτη ανάγκη. Όλοι μέσα. Οι καταπιές. Τα κατάπια όλα. Είμαι πολύ κακός. Πάρα πολύ, γιατί μου το ζήτησε αυτό τώρα. Καλησπέρα παιδιά, συνεχίζουμε εδώ στην τελευταία πρόκληση, η οποία είναι η κοιμωλία, που πρέπει να τη σνιφάρω. Ξεκινάμε. Τι θα γίνει! Αυτό το πράγμα θα πάει στη μύτη σου. Θες να κάνεις μία να δω αν θα πεθάνεις? Όχι. Τον ακούτε παιδιά, έτσι τον ακούτε. Ωραία μαλάκα, έχεις ένα θράκο δίπλα σου. Ρε ζώο. Ζώο είμαστε όλοι. Δεν είμαστε ζώο. Από τους πυθίκους είμαστε. Να, τώρα δεν είμαστε πυθικοί. Είμαστε εξέλιξη πυθίκων. Έλα! Όπως αυτό ζαλίστηκα. Ο βουλοσημίτημα από την κοιμωλία. Μεσαιωνικός αιώνας.
Κυμολία. Ανοίξες. Καλησπέρα, συνεχίζουμε στην τελευταία πρόκληση στις Μην κοιτά. Πραγματικά, θα κοιτάσω μόνο την κάμερα. Καλησπέρα, συνεχίζουμε εδώ. Μόνο την κάμερα. Αυτό μπορείς να το βάλεις και να πεις πάνω από την αρχή και μετά να βάλεις ένα μπιπ και να φανεί το ωραίο. Ναι,